Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα προϊόν της γερμανικής εταιρείας Reynol, το Reynol Primus Long Life Ultra SAE 530. Η εταιρεία Reynol είναι καθαρά μια γερμανική εταιρεία, κατασκευάζει τα προϊόντα της στη Γερμανία και εδώ στην Ελλάδα αντιπροσωπεύεται από την εταιρεία Top System ΑΕ. Το Long Life Ultra Primus 530 είναι ένα πλήρως συνθετικό λιπαντικό χαμηλής τριβής με προηγμένη απόδοση, παρέχοντας εξαιρετική προστασία κατά της φθοράς και έχει καθαριστικές ιδιότητες. Συμβάλλει στην επέκταση της διάρκειας ζωής των συστημάτων επεξεργασίας καυσαερίων και επαναφέρει τη λειτουργία τους χωρίς προβλήματα. Είναι κατάλληλο για κινητήρες βενζίνης και πετρελαίου. Πάμε να δούμε τις προδιαγραφές του. Έχει ASEA C3, API SP, Volkswagen 504/507, Porsche C30, Mercedes-Benz Approval 229.51 και 229.52, BMW Long Life 04. Ένα πραγματικά κορυφαίο λιπαντικό, το οποίο είναι διαθέσιμο σε συσκευασίες 1 λίτρου, 4 λίτρων, 5 λίτρων, 60 λίτρων και 200 λίτρων. Reynol λοιπόν για έναν καλύτερο κινητήρα. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Να είστε καλά. Γεια σας.